Καλησπέρα σε όλους και πάλι. Γεια σας φίλοι μου. Καλώς ήρθατε στο κανάλι για ακόμα μια φορά. Αυτή τη βδομάδα άργησα λίγο με τα βίντεο λόγω κρυώματος. Ήμουν κρυωμένη, είμαι ακόμα λίγο κρυωμένη. Ωστόσο, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα likes, subscribes και οποιαδήποτε υποστήριξη στο κανάλι. Είδα και πολλά από τα μηνύματα που μου στέλνετε χωρισμένοι, κάποιοι που είναι χωρισμένοι και μου στέλνετε. Ήθελα να σας πω γι' αυτό, φυσικά θα κάνουμε και κάποιο reading για χωρισμένους, το έχω στο μυαλό μου εφόσον είδα τα μηνύματα. Απ' την άλλη, όσον αφορά για τα readings, οι αναγνώσεις για τα αισθηματικά, ναι, κάποιες φορές αναφέρω και την περίπτωση σε άτομα που μπορεί να είναι χωρισμένοι και θέλετε λίγο να δείτε τι μπορεί να σκέφτεται, αλλά για τους χωρισμένους λέω να κάνω, γιατί όλοι έχουμε χωρίσει κάποια στιγμή, σας καταλαβαίνω, έχετε δίκιο, θα κάνουμε και ένα βίντεο για αυτή την κατηγορία και μόνο. Νομίζω ότι το επόμενο ή το παραεπόμενο, πάντως κάποιο από τα επόμενα σίγουρα θα είναι για σας, αποκλειστικά. Επίσης να σας υπενθυμίσω ότι όπως βλέπετε η ανάγνωση που κάνουμε σε κάθε βίντεο είναι γενική, έτσι, είναι γενική, οπότε πολλές φορές αν δείτε ότι κάτι από αυτά που έχετε διαλέξει από τις ομάδες δεν βρίσκεται να αντιστοιχεί σε αυτά στη δική σας περίπτωση, ή διαλέγετε άλλο ή απλά δεν αντιστοιχεί σε εσάς, εντάξει, συμβαίνει και αυτό πολλές φορές, γιατί τα readings είναι λίγο γενικά μέχρι τώρα, έτσι. Πολλές φορές βέβαια μπορεί να πέσουμε και μέσα να σας αφορά, εντάξει, καθώς όπως δεν ξέρω να το ξέρετε, κάνω channeling κάθε φορά δηλαδή. Το channeling είναι όταν συνειδητά προσπαθώ να πιάσω συλλογικά μηνύματα ή ομαδικά πολλές φορές από τι συμβαίνει, έτσι, μέσω της διαίσθησης και την εξάσκηση του ταλέντου αυτού που μάλλον έχω, θα δείξει, αστείευομαι. Λοιπόν, ok, 3 ομάδες για το ερώτημα του βίντεο αυτού είναι πώς είμαστε στα μάτια, πώς είστε στα μάτια του προσώπου που σας ενδιαφέρει. Είτε αυτός είναι ο σύντροφός σας, είτε αυτός είναι κάποιος που υπάρχει ένα φλερτ και ενδιαφέρεστε γι' αυτό. Τώρα, εντάξει, μπορεί να είναι και μια περίπτωση και για χωρισμένους ενδεχομένως. Ακούστε το και δείτε αν ταιριάζει κάτι, πώς είστε στα μάτια του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει, όποιος και να είναι αυτός. Γι' αυτό το λόγο, αγαπημένοι μου, έχουμε 3 piles, το 1, το 2 και το 3, angel quartz με τον κρίσταλο, τον αγγελικό κρίσταλο. Αυτός δεν θυμάμαι πώς λέγεται τώρα αυτός ο κρίσταλος, ας το πούμε στρογγυλό. Νομίζω και αυτός είναι sun catcher, αλλά δεν είμαι σίγουρη, πρέπει να το δω. Ο στρογγυλός χαλαζίας και η ηλιακή πέτρα. Διαλέξτε μία από τις 3 ομάδες. Συγκεντρωθείτε λίγο, διαλογιστείτε ποιο από τα 3 θέλετε, πώς είστε στα μάτια του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει, με λεπτομέρειες. Και πάμε κατευθείαν μετά από αυτό για την ομάδα 1. Ομάδα 1, λοιπόν, για την ομάδα 1, πώς είστε στα μάτια, πώς σας βλέπει το άτομο, πώς είστε στα μάτια του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει, με λεπτομέρειες. Ομάδα 1. Καθαρίσουμε και λίγο τις κάρτες μας. Έχω πια εδώ το stick μου. Αυτές εδώ είναι λίγο, έχουν πάει ανάποδα. Πρέπει να τις φτιάξουμε. Καμπαλιστικές κάρτες είναι η ομάδα 1. Ξέχασα να το αναφέρω, το deck.
αλλά νομίζω ότι δεν έχει πολύ σημασία, γιατί πάμε με τη διαίσθησή μας και αυτό σας προτείνω κι εγώ, να διαλέγετε την ομάδα με βάση το ένστικτό σας και τη διαίσθησή σας. Πώς είμαστε λοιπόν στα μάτια του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει, του προσώπου που μας ενδιαφέρει, ομάδα 1. Πώς είμαστε στα μάτια του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει, του προσώπου, ομάδα 1. Κάρτα 1, πρώτη κάρτα. Χαμός σήμερα. Πολλές θέλω, αισθάνομαι ότι θέλω να βγουν πολλές κάρτες. Τι γίνεται, 2. Τρίτη. Για την ομάδα 1, στα μάτια του προσώπου που μας ενδιαφέρει. 4. Και 5. Μάλλον αυτή δεν τη θέλουμε, για την ώρα τουλάχιστον. Πρώτη κάρτα, η γενική εντύπωση, και έχουμε τον υπότη των πεντάκτηνων. Δεύτερη κάρτα, είναι αυτό που τον ενοχλεί, τι είναι αυτό που τον ενοχλεί περισσότερο. Τρίτη κάρτα, ή την ενοχλεί, έτσι πάντα έχουμε και για τα δύο, και για αγόρια και για κορίτσια. Η τρίτη κάρτα είναι τι του αρέσει περισσότερο, σε αυτό τι του αρέσει περισσότερο σε εσάς, και έχουμε 2 πεντάκτηνα με το τσοκμά, είναι καμπαλιστικές, σας είπα, οι κάρτες. Και τέταρτη είναι η συμβουλή που έχει να μας δώσει. Για να δούμε λοιπόν. Λοιπόν, έτσι με τον υπότι λοιπόν των πεντάκτηνων, δείτε και την κάρτα από κοντά, αν και σας λέω είναι λίγο καμπαλιστική, είναι με το δέντρο της ζωής, το καμπαλιστικό. Λοιπόν, σας βλέπει πάρα πολύ καλά, αυτό θέλω να σας πω, ότι η εικόνα που έχει, η γενική εικόνα που έχει το άτομο που σας ενδιαφέρει, είναι πάρα πολύ θετική. Πάρα πολύ θετική. Σας βλέπει αρχικά ότι δουλεύετε αρκετά για αυτό που θέλετε. Είστε φιλόδοξοι, σας βλέπει ως φιλόδοξο και άτομο που δουλεύει σκληρά για αυτό που θέλει. Ότι όταν θέλετε κάτι το καταφέρνετε. Ότι είστε αφοσιωμένοι σε αυτό που κάνετε, δηλαδή σας θαυμάζει πάρα πολύ για την υπομονετικότητά σας, για το πώς δουλεύετε για να πετύχετε τους στόχους σας. Επίσης, ότι είστε υπομονετικοί, αλλά δεν πιέζετε, του αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ότι είστε μια δομημένη προσωπικότητα, ότι είστε υπομονετικοί. Τι άλλο, τώρα πάμε λίγο για κατηγορίες. Όσοι είστε παιδιά single, είστε μόνοι σας και μιλάμε για φλερτάκι, να ξέρετε ότι, ξαναλέω πάλι, σας βλέπει θετικά, δεν αλλάζει κάτι, αλλά θέλει να σας μάθει. Θέλει να σας μάθει και καλύτερα. Βλέπει αυτά τα χαρακτηριστικά που είπαμε, θέλει να σας μάθει καλύτερα και τον έλκει πάρα πολύ η ήσυχη δύναμή σας και το μυαλό σας, το οποίο δουλεύει με στρατηγική. Δεν είστε drama queen, του αρέσει πάρα πολύ αυτό, overdramatic δηλαδή, και ότι εκφράζετε τα συναισθήματά σας με ένα πολύ πρακτικό τρόπο. Αυτό τους έλκει πάρα πολύ. Τώρα, για τα άτομα που είστε σε σχέση και μιλάμε για κάποιο πρόσωπο που είναι σύντροφό σας, έτσι έχετε σχέση, σας βλέπει επίσης ως ένα άτομο πιστό και σταθερό, το οποίο είναι πολύ καλό. Νιώθει ασφαλής, είτε είναι κορίτσι είτε αγόρι, έτσι, μαζί σας. Επίσης ρομαντικό, έτσι. Βλέπουμε, σας ξαναλέω, εδώ έχουμε
υπότι των πεντάκτηνων, το οποίο είναι της γης, έτσι, να ξέρετε, αντιστοιχεί σε ζώδια του αέρα και της γης, ή σε αυτές τις ιδιότητες, τέλος πάντων. Οπότε και σταθερότητα και ρομαντικότητα, αλλά με τον τρόπο σας, έτσι, με ένα πρακτικό τρόπο, και ότι εκφράζετε, ξαναλέω, τα συναισθήματά σας με έναν τρόπο που δεν είναι ούτε δραματικός, είναι όσο πρέπει, με πρακτικότητα. Του αρέσετε πάρα πολύ σαν τύπο, έτσι σας βλέπει, πρακτικό, τύπο οργανωτικό, μεθοδικό, στρατηγικό, έτσι, με στρατηγικότητα. Τώρα πάμε και για τους χωρισμένους. Για όσοι έχετε φύγει από μια σχέση και αναρωτιέστε, ή από ένα πρόσωπο που κάποια σχέση είχατε και αναρωτιέστε πώς σας βλέπει ως ένα πρόσωπο, ξαναλέμε πάλι τα ίδια πάνω κάτω, μεθοδικό, φιλόδοξο, πρακτικό, παραγωγικό. Δεν σας βλέπει σίγουρα ως ένα μίζερο άτομο, έτσι, σας βλέπει πολύ θετικά. Για άμα θέλει να σας έχει πίσω, θα πρέπει να γυρίσετε, δηλαδή θα πρέπει να φερθεί και αυτός με έναν τρόπο ή αυτή λογικό, παρά πολύ συναισθηματικό. Εντάξει, οπότε αυτά είναι, έτσι σας βλέπει για την ομάδα 2. Τώρα, με την πρώτη θέση, στη δεύτερη θέση είναι τι μπορεί να τον νευριάζει, ή να την νευριάζει σε εσάς, τι τον ενοχλεί ή τι την ενοχλεί. Έχουμε Page of Wands. Έτσι, λοιπόν, έχουμε τον ακόλουθο της φωτιάς. Τον ή την, έτσι. Ποια είναι τα στοιχεία που δεν του αρέσουν ή δεν της αρέσουν ή τον ενοχλούν. Ενδεχομένως να είστε υπερενεργητικοί. Αυτό λίγο μπορεί να τον ή την εκνευρίζει. Και να μην είστε πολύ συνεπείς σε πώς να το πω, μπορεί και να νομίζει ότι μπορεί και να μην θέλετε σχέση, αν μιλάμε για φλερτ και τα λοιπά, ότι έτσι λίγο φευγάτη τύπου σε κάποιες περιπτώσεις, ή ότι δεν έχετε αυτοπεποίθηση πολλές φορές. Ότι επίσης μπορεί να βαριέστε εύκολα, και αυτό μπορεί να τον ενοχλεί ή να την ενοχλεί, ή ότι μπορεί να σας βρίσκει και λίγο παιδί, λίγο ανώριμο ή ανώριμη, γιατί γενικά οι ακόλουθοι, όπως έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο, σχετίζονται λίγο με την ανωριμότητα. Δηλαδή ενδεχομένως θα ήθελε ή τον ενοχλεί, την ενοχλεί που μπορεί να μην είστε τόσο σοβαροί, θα ήθελε και λίγο να είστε πιο σοβαροί. Επίσης να είστε πιο αισιόδοξοι και να έχετε αυτοπεποίθηση. Αυτά ενοχλούν, τον ή την ενοχλούν, και ότι μπορεί και να βαριέστε εύκολα και αυτό τον κάνει ή την κάνει να ανησυχεί. Τώρα, στην τρίτη θέση, τι είναι αυτό που τους αρέσει περισσότερο. Εδώ έχουμε, όπως βλέπουμε, το 2 των πεντάκτηνων. Το 2 των πεντάκτηνων, λοιπόν, παιδιά, εδώ έχουμε τον Δία στον εγώ καιρό. Δία στον εγώ καιρό εκπροσωπεί το 2 των πεντάκτηνων, και αυτό που του αρέσει ή της αρέσει περισσότερο είναι ότι μπορείτε και κρατάτε ισορροπίες όμως, παρόλα αυτά. Κρατάτε ισορροπίες ή προσπαθείτε πάντοτε να βρείτε την ισορροπία, ότι προσαρμόζεστε. Προσαρμόζεστε στη ζωή με τα πάνω και τα κάτω της, δεν το βάζετε κάτω, έτσι, και ότι είστε συντροφικοί. Μπορεί να τον εκνευρίζει λίγο, έτσι, η ανωριμότητα, ή να την εκνευρίζει η ανωριμότητά σας, όμως φαίνεται να θέλετε σχέση, του αρέσει αυτό ή της αρέσει, και ξαναλέω επίσης πολύ σημαντικό ότι προσπαθείτε και κρατάτε πάντα τις ισορροπίες, είναι από τα καλύτερά σας στοιχεία. Τώρα, η συμβουλή μας εδώ είναι, που έχει να μας δώσει το deck μας, η συμβουλή είναι με το Devil Reversed, βλέπετε είναι ανάποδα, ο διάβολος ανάποδα, Capricorn στον εγώ καιρό αντιστοιχεί. Λοιπόν, ότι πρέπει να απελευθερωθείτε και να απελευθερωθείτε από ενδεχομένως αιμονές
ή από ιδέες, αν είστε πεσημιστές κτλ. Απελευθερωθείτε από αυτό, απελευθερωθείτε από ό,τι σας βασανίζει και μεταμορφωθείτε στον καλύτερό σας εαυτό. Αυτό μας λέει. Ότι είναι η ώρα για να γίνετε, να είστε ο καλύτερος ή η καλύτερη που μπορεί να γίνετε. Και επίσης, αν υπάρχει κάτι που σας κρατάει δεμένο, γιατί αυτό αντιπροσωπεύει και λίγο πολλές φορές αυτή η κάρτα, είναι να σπάσετε τα δεσμά οποιασδήποτε. Είτε αυτό είναι σχέση, είτε αυτό είναι σκέψη, είτε συνήθεια, το οποίο σας φέρνει πίσω και σας κρατά δεμένους σε μια κατάσταση που μπορεί να μην θέλετε να είστε, ώστε να μπορείτε να προχωρήσετε. Λοιπόν, αυτά είναι τα γενικά για το 1. Θα πάρω και μερικές καρτούλες ακόμη, συμπληρωματικά, για το πώς είστε στα μάτια του ή στα μάτια της. Όσον αφορά τη θέση 1 και τη θέση 3, γενική εντύπωση και αυτό που τους αρέσει περισσότερο. Γενική εντύπωση λοιπόν, συμπληρωματικά. Αυτό, να το, Knight of Coins. Λοιπόν, εδώ επίσης στο γενικό είναι ότι τους αρέσει η εύθυμη διάθεση που μπορεί να έχετε. Αυτό πάει και λίγο με αυτό που πολλές φορές αυτά που μας ενοχλούν κάποιον, μπορεί εσάς όμως να είναι έτσι ότι εντάξει, βρίσκετε τρόπους να διασκεδάζετε σαν μικρό παιδί. Αυτό μπορεί λίγο να είναι σπαστικό για τους άλλους, έτσι. Έχετε εύθυμο vibe. Αυτό είναι το γενικό σας, έτσι, εδώ σύμφωνα με το δεύτερο εδώ. Έχετε μια εύθυμη προσωπικότητα σε γενικές γραμμές, παρόλο που μπορεί να είστε λίγο πεσημιστές, είστε λίγο σαν μικρά παιδιά. Εντάξει, αυτό και τους αρέσει, είναι η γενική εντύπωση και πολλές φορές στην υπερβολή του μπορεί να τους πάει λίγο τα νεύρα και αυτό που τους αρέσει περισσότερο, εκτός από την ισορροπία που είπαμε, για να έχουμε επιβεβαίωση εδώ. Να το. Κοιτάξτε. Σχέση. Και αυτό που τους αρέσει περισσότερο είναι, πάλι βλέπετε εδώ είχαμε την ισορροπία και πάλι είναι σαν την κάρτα των lovers, των εραστών, που κρατάτε πάλι τις ισορροπίες και του αρέσει πάρα πολύ ή της αρέσει όταν βρίσκεται, όταν συνδέεστε με αυτό που σας φέρνει περισσότερο χαρά, με αυτό που είστε πιο πολύ, που έχετε πάθος γι' αυτό. Δηλαδή αυτό τους αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει, και η ισορροπία και όταν συνδέεστε με πράγματα που σας κάνουν πολύ χαρούμενους ή χαρούμενες. Για να πάρουμε και μια κάρτα μηνύματος. Οπα, εδώ κουνιούνται όλα, δεν μας αρέσει αυτό. Έλα, εντάξει. Λοιπόν, και μια κάρτα μηνύματος, αυτή βγήκε κατευθείαν. Να το. Λέει ότι έχει πρόβλημα με τα... βγαίνουνε παιδιά κατευθείαν, Έχει πρόβλημα μάλλον με τα οικονομικά του, το άτομο που ενδιαφέρεστε. Έχει πρόβλημα με τα οικονομικά του. Μήπως θα ήταν καλύτερα να πάρει ο καθένας το δρόμο του, λέει. Αναρωτιέται. Και μετά σε ονειρεύομαι. I daydream about you. Ονειρεύομαι, σε σκέφτεται. Λοιπόν, κοιτάξτε. Επειδή έχει πρόβλημα με τα οικονομικά το άτομο που σας ενδιαφέρει, μου βγάζει ότι πολλές φορές σκέφτεται μήπως θα ήταν καλύτερο λόγω αυτού του παράγοντα. Δεν ξέρω γιατί τόσο πολύ τους απασχολεί. Εσείς θα μου πείτε. Γιατί τόσο πρόβλημα με τα οικονομικά. Μήπως θα ήταν καλύτερο να πάρει ο καθένας το δρόμο του. Και απ' την άλλη λέει, σε ονειρεύομαι, σε σκέφτομαι, I daydream. Daydream είναι όταν ονειρεύεσαι ακόμα και τη μέρα. Σε σκέφτομαι συνέχεια και σε ονειρεύομαι, ουσιαστικά. Είστε σαν όνειρο, ας το πούμε, για αυτό το άτομο. Λοιπόν, αυτά για την ομάδα 1.
Ελπίζω κάτι να σας είπε αυτή η ανάγνωση για το άτομο που σας ενδιαφέρει. Πάω στο νούμερο 2, στην ομάδα 2. Ωραία, γεια και στην ομάδα 2. Όσοι διαλέξατε την ομάδα 2, εδώ πρέπει να είναι αυτό. Να δούμε πώς είστε στα μάτια του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει και ποια είναι τα σημεία τα καλύτερά σας ή αυτά που τον ενοχλούν. Επίσης, πριν πάω στο 2, θα ήθελα να σας πω, αν έχετε στο μυαλό σας κάποια ιδέα ή εκτός από τους χωρισμένους, γιατί αυτό το έχω στο μυαλό μου, για κάποιο reading, εκεί στα σχόλια που μου γράφετε, γράψτε μου και αυτό, αν έχετε κάποια ερώτηση που θα θέλατε να την κάνουμε, να το δούμε, κάποιο reading. Αυτά. Πάμε για την ομάδα 2 λοιπόν, γρήγορα, χωρίς να χάνουμε χρόνο. Πώς είμαστε? Ελπίζω να μην είστε κι εσείς κρυωμένοι, γιατί αυτό το κρύωμα, συν με την αλλεργία μου, τώρα κάπως είμαι καλύτερα αυτές τις μέρες. Λοιπόν, πώς είστε στα μάτια του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει? Ομάδα 2, για πάμε να δούμε. Ομάδα 2, ομάδα 2. Ένα. Πάμε εδώ. Πώς είναι η ομάδα 2 στα μάτια του ανθρώπου, του προσώπου που σας ενδιαφέρει? Κάρτα 1. Γενική εντύπωση. Πάντε πάλι αυτό το Page of Wands. Ακόλουθος της φωτιάς. Γενική εντύπωση. 2. 3 κούπα. Η θέση 2 είναι αυτό που τον ενοχλεί ή την ενοχλεί και πάρα πολύ ωραία κάρτα αυτή, έχετε πολύ καλή κάρτα. Στο 4η θέση είναι αυτό που του αρέσει ή της αρέσει περισσότερο και η τέταρτη είναι η συμβουλή που είναι 5 των ράβδων. Λοιπόν, ομάδα 2, πάμε. Λοιπόν, η γενική εικόνα για το πώς σας βλέπει γενικά, έτσι, με τον ακόλουθο, τι ωραία εικονογράφηση και το Spinning Star. Λοιπόν, αυτό το deck μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, άσχετο. Λοιπόν, η γενική εικόνα. Ακόλουθος το ράδον ανάποδα σημαίνει ότι αυτό το άτομο σας βλέπει, που σας ενδιαφέρει, σας βλέπει σαν ένα άτομο το οποίο του λείπει η κοινή λογική λιγάκι, λίγο τρελούτσικο ή τρελούτσικη, ότι μάλλον τα πλάνα, τα σχέδια που κάνετε είναι μη πρακτικά και ότι ίσως δεν οδηγούν πουθενά. Σας βλέπει λίγο ανώριμο, ανώριμη, γενικά, έτσι. Σας βλέπει λίγο αναβλητικό ή αναβλητική. Αυτός ή αυτή πιστεύει ότι πρέπει να θέσετε πιο ρεαλιστικούς στόχους για τον εαυτό σας. Επίσης ότι δεν συγκεντρώνεστε εύκολα, δηλαδή αποσπάται η προσοχή σας εύκολα από εδώ και από εκεί. Ότι πολλές φορές αποφεύγετε τη δουλειά γιατί νιώθετε ότι δεν έχετε κίνητρο. Λίγο βιαστική, ότι θέλετε την επιτυχία αμέσως, αλλά δεν είστε διαθέσιμοι να δουλέψετε γι' αυτό. Έτσι, δηλαδή έχουμε λίγο κάποια αρνητικούλια λίγο εδώ. Πάμε τώρα για κατηγορίες. Για τους singles, για αυτοί που είναι μόνοι τους και μιλάμε για απλά για ένα φλερτ, για κάποια νέα σχέση, σας βλέπουν επίσης πάλι, όχι ότι είναι κάτι διαφορετικό, έτσι λίγο πιο συγκεκριμένα. Δεν είναι σίγουροι για το ποιες είναι οι προθέσεις σας. Σας βλέπουν λίγο ανώριμο ή ανώριμο, ότι δεν ξέρετε, δεν είναι σίγουροι αν θέλετε σχέση ή έτσι. Δηλαδή είναι σαν να τους δίνετε τα σήματα που τους στέλνετε ότι είναι μεικτά, ότι είναι ανάμεικτα, δεν είναι ξεκάθαρα, ότι δεν μπορούν να σε εμπιστευτούν απόλυτα.
και ότι δεν βλέπουν και πολλή προσπάθεια από την πλευρά σας όσον αφορά για καινούργια σχέση, έτσι, αν υπάρχει κάτι τέτοιο στον ορίζοντα. Έτσι, πρέπει να είστε λίγο πιο ξεκάθαροι δηλαδή. Τώρα, αν υπάρχει ήδη σχέση, αν είστε σε σχέση, αυτό σημαίνει ότι σας βλέπουν επίσης σαν κάποιον τον οποίο δεν μπορούν και πολλοί να καταλάβουν. Δεν υπάρχει πολλή σύνδεση μεταξύ των πραγματικών προθέσεων των δικών σας και των πράξεών σας. Δηλαδή δεν καταλαβαίνει τι θέλετε ακριβώς. Σαν να σας βλέπει λίγο ανώριμους και ότι δεν αναρωτιέται αν είστε όντως μπορείτε να αγαπήσετε κάποιον βαθιά. Είστε συνεπείς δηλαδή σε αυτό που έχετε μεταξύ σας. Επίσης μπορεί να είναι καχύποπτοι λιγάκι και με όλη αυτή τη συμπεριφορά και να σκέφτονται μήπως υπάρχει και κάποιος άλλος στη ζωή σας. Δηλαδή δεν σας βλέπουν και πολύ σαν σταθερό σύντροφο, ας το πούμε. Αν αναρωτιέστε για πρώην, αν μιλάμε για πρώην, για το πώς σας βλέπει και τα λοιπά, αυτό σημαίνει ότι σας βλέπουν ως κάποιον ο οποίος διστάζει να ανοίξει ξανά την καρδιά του, να είναι ανοιχτός δηλαδή. Σαν να μην θέλετε, πιστεύει ότι δεν θα θέλατε να του δώσετε ή να της δώσετε δεύτερη ευκαιρία. Αυτό που πιστεύουν είναι μάλλον ότι ενδιαφέρεστε για κάποιον άλλον. Οπότε δεν νομίζω ότι θα θέλανε να ξαναείστε, δηλαδή είναι λίγο αμφίβολο αυτό, έτσι. Αυτή είναι η γενική εικόνα. Τώρα, αυτό που τους ενοχλεί και δεν σας το δείχνουν ενδεχομένως, μπορεί να σας το έχουν δείξει, αλλά μπορεί και να μην σας το έχουν δείξει, είναι ότι αυτό που βλέπουν με τις 3 κούπες ανάποδα είναι ότι, ενώ κανονικά, όταν έχουμε κανονικά τα 3 of Cups, είναι για κάποια γιορτή, για reunion, ας πούμε, έτσι, ότι είστε κοινωνικοί, ότι. Το ανάποδο είναι ότι μάλλον μπορεί να θεωρεί αυτό που τον ή την ενοχλεί, ότι είστε πολύ επίοικείς, ενδεχομένως με τον εαυτό σας, ότι μπορεί να είστε κουτσομπόλιδες. Δεν ξέρω αν είστε, αλλά προσέξτε, γιατί αυτό μπορεί να πιστεύει, ότι είστε κουτσομπόλιδες και λίγο bitch, λέει. Ότι επίσης μπορεί να πιστεύει και αυτό να τον ενοχλεί ή και την ενοχλεί, ότι δεν έχετε ότι δεν έχετε προσωπική ζωή. Δεν ξέρω, αυτό το δείχνετε, δεν το δείχνετε κτλ. Πολλές φορές μπορεί κάποιος να πιστεύει ότι δεν έχουμε φίλους, ενώ έχουμε, αλλά να μην είμαστε τόσο δραστήριοι στα social media, εντάξει. Πάντως αυτό μπορεί να πιστεύει. Εντάξει, και ότι αυτό που τον ενοχλεί ή την ενοχλεί είναι ότι μπορεί να είστε άπιστοι επίσης. Σαν να τσιλιμπουρδίζετε δηλαδή, με λίγα λόγια. Είναι λίγο αυτή η κάρτα εδώ του τσιλιμπουρδίματος. Μάλλον προς τα εκεί το βλέπω και όχι τα υπόλοιπα που σας είπα. Τώρα, απ' την άλλη όμως, εδώ έχουμε λίγο, ξέρετε, πολλές φορές μπορεί κάποιος πώς μας βλέπει, έτσι, μπορεί να βλέπει και κάποια πράγματα που δεν της αρέσουν, αλλά να βλέπει και καλά. Στα καλά πράγματα, εδώ με την βασίλισσα των κυπέλων, τι ωραία εικονογράφηση, στα καλά της υπόθεσης εδώ και σε αυτό που τους αρέσει περισσότερο από όλα σε εσάς, είναι από τις πιο καλές κάρτες αυτή εδώ, έτσι. Είναι ότι καταρχήν έχουν συναισθήματα αρχικά, έτσι. Έχουν συναισθήματα και είστε κι εσείς, σας βλέπει ως συναισθηματικοί. Είναι αφοσιωμένοι στη σχέση. Και γιατί σας βλέπουν ότι είστε πάρα πολύ υποστηρικτικό άτομο. Σας βλέπουν ως ένα άτομο υποστηρικτικό. Και πιστεύουν, αυτό που βλέπουν και αυτό που τους αρέσει περισσότερο είναι ότι μπορείτε να τους υποστηρίξετε ό,τι και αν γίνει. Έχετε μία παρουσία η οποία είναι πάρα πολύ παρηγορητική, έχετε εμπάθεια, κατανόηση, αντίληψη, τους νιώθετε δηλαδή. Και επίσης ότι αυτό που τους αρέσει πολύ, ότι είστε πολύ άνετοι με τον ίδιο σας τον εαυτό, με αυτό που είστε. Νιώθουν ότι εσείς όταν είστε μαζί, όταν είναι μαζί σας, ακούγονται. Δηλαδή ακούτε τα προβλήματά τους και αυτά που έχουν να σας πούν. Νιώθουν επίσης ότι
τους εκτιμάτε, ότι και μπορείτε να τους ακούσετε. Όλα αυτά έχουν να κάνουν έτσι και με την εμπάθεια, ότι είστε ένα άτομο το οποίο αισθάνεται πάρα πολύ. Και γι' αυτό κιόλας σας βλέπουν αυτά από τα καλύτερα στοιχεία που έχετε. Λοιπόν, για όσοι είστε singles και δεν έχετε σχέση, αλλά είστε στο να κάτι παίζετε για να γίνει σχέση και τα λοιπά, πάμε προς τα εκεί. Επίσης είναι ένα σήμα ότι σας βλέπουν σαν πάρα πολύ καλά, από τις καλύτερες κάρτες, με χαρά σας βλέπουν, είναι πολύ χαρούμενοι όταν σας βλέπουν. Ξεκάθαρα είστε στην καρδιά του ατόμου αυτού. Υπάρχει αμοιβαίο σεβασμός, αμοιβαίο νιάξιμο, συμπαράσταση, μια ωραία σχέση, είστε αγαπησιάριδες δηλαδή. Έχετε συναισθήματα και τα λοιπά. Τώρα πώς έρχονται αυτά, εντάξει, είπαμε είναι και τα καλά και τα κακά. Αυτό βέβαια είναι από τα καλύτερα που έχετε, τους κάνετε πολύ χαρούμενους. Τώρα, αν μιλάμε για σχέση που υπάρχει όντως, έχετε έτσι χρόνια κάποια σχέση, πάλι σας βλέπουν σαν ένα από τους καλύτερους συντρόφους που θα μπορούσαν να έχουν, ότι όλες τους οι ανάγκες ουσιαστικά καλύπτονται με εσάς, τους καλύπτετε όλες τις ανάγκες, τους ακούτε, υποστηρικτικοί πάρα πολύ. Σας βλέπουν ως τον καλύτερο σύντροφο που θα μπορούσαν να έχουν. Όσον αφορά για πρώην πρόσωπο, να ξέρετε ότι σας σκέφτονται ακόμα. Να ξέρετε ότι σας σκέφτονται ακόμα. Και επίσης, ο πρώην ή η πρώην σας έχει πολύ έντονα, έχει πολύ δυνατά συναισθήματα ακόμη για σας. Δηλαδή, αν σκέφτεστε αν θέλει να τα ξαναβρείτε, μάλλον η απάντηση είναι ναι. Όσον αφορά τώρα την συμβουλή εδώ με το 5 των ράβδων. Με το 5 των ράβδων η συμβουλή μας εδώ είναι ότι παρόλο που μπορεί να υπάρχουν, αυτό που μας λέει είναι ότι παρόλο που μπορεί να υπάρχουν διαμάχες, πώς να το πω, διαμάχες, ανταγωνισμός, άλλες απόψεις, να έρχονται άνθρωποι που μπορεί να σας αμφισβητούν, οτιδήποτε τέτοιο έτσι. Αυτό εσείς που θα πρέπει να κοιτάξετε είναι να είστε ανοιχτόμυαλοι και επίσης να είστε ανοιχτόμυαλοι σε συνεργασίες και πρόθυμοι να βρείτε μία λύση όταν εμφανιστεί η διαμάχη, και μπορεί να είναι και για μεταξύ σας, έτσι, μεταξύ εσάς και του ατόμου. Επίσης, να είστε ανοιχτοί να δεχτείτε τη διαφορετικότητα και να είστε ανοιχτοί για αρμονικά ώστε να αναζητάτε την αρμονία με το να βρίσκετε λύσεις σε οποιοδήποτε πρόβλημα. Δηλαδή, αν εμφανιστεί ένα πρόβλημα, μην είστε πεσημιστές, δεν μιλάτε, κρατάτε μούτρα κτλ. Αυτό εννοούμε. Δηλαδή, οι προκλήσεις της ζωής ή της σχέσης, ενδεχομένως αν υπάρχει σχέση, να μην σας ρίχνουν και σας καταβάλουν, αλλά να είστε πρόθυμοι να συνεργαστείτε και να βρείτε λύσεις δεχόμενοι ή με το να δεχτείτε και επίσης ότι μπορεί να υπάρχει διαφορετικότητα μεταξύ των ατόμων σε μια σχέση ή σε επικείμενη σχέση, τέλος πάντων. Εντάξει, μην πέφτουμε, άρα μην είμαστε πεσημιστές, αυτό μας λέει. Έτσι πολύ, και να είμαστε ανοιχτόμυαλοι για συνεργασία. Όπα, δεν ήθελα αυτή. Κάποιες επιπλέον καρτούλες επιπρόσθετα για τη γενική εικόνα και αυτά που περισσότερο είναι αρεστά στους άλλους όσον αφορά εσάς. Στη θέση 1 για το γενικό πάλι, να το κάνουμε και πιο ξεκάθαρο, θα πρέπει να πιστεύετε στον εαυτό σας, αυτό λέει, ή εάν όντως πιστεύετε είναι αυτή η γενική εικόνα που έχει, αλλά επειδή εδώ είδα λίγο, αν ήταν συμβουλή πάντως αυτό θα είναι που θα άρεσε αρκετά, αν και νομίζω ότι αυτό που μου δείχνει εδώ είναι ότι μάλλον το έχετε αυτό, παρόλο που μπορεί να αμφιβάλλετε πολλές φορές, τελικά η γενική εικόνα είναι ότι εντάξει, με όλες τις προκλήσεις της ζωής εσείς τα καταφέρνετε και πιστεύετε, και αυτό που περισσότερο, το πιο δυνατό σας σημείο, σαν να λέμε, που
βρίσκει ελκυστικό είναι ναι, ότι πιστεύετε στα όνειρά σας. Ότι εμπιστεύεστε το ένστικτό σας, αυτό μου δείχνει εδώ, ότι εμπιστεύετε στο ένστικτό σας και ότι πολλές φορές και ότι μπορείτε και ονειρεύεστε και ότι μέσα από όλη αυτή τη δημιουργική διαδικασία βρίσκεται απαντήσεις. Εντάξει, άρα σας βλέπει, ναι, πολύ θετικά. Ας δούμε και κανένα μήνυμα, το πρόσωπο. Μήνυμα του προσώπου για την ομάδα 2. Έγινε, φεύγω. Βγήκε αυτή, τι να κάνω τώρα. Βγήκανε, γκρεμίστηκαν. Καλά, θα τρελαθώ. Τι γίνεται σήμερα? Ναι. Πολύ περίεργα μας έχουν βγει σήμερα. Τι λέει εδώ? Θα το ξανακάνω μία. Δεν μπορεί. Θεέ μου. Λοιπόν, κοίτα τι λέει τώρα εδώ. Στο παρελθόν, θα το πάω έτσι γιατί αλλιώς δεν βγάζω άκρη, νομίζω ότι αυτή είναι η απάντηση. Αυτό διαισθάνομαι. Στο παρελθόν μπορεί να σας έλεγε ή να σας έδειχνε ότι δεν είναι πρόθυμος ή πρόθυμη για σχέση εκείνη τη στιγμή. Στο τώρα μας λέει ότι βλέπω μέλλον μαζί σου. Άλλαξε γνώμη. Ενδεχομένως για κάποιο λόγο δεν ήταν έτοιμος ή έτοιμη, ίσως να το και το Page of Wands, δεν ήταν έτοιμος ή έτοιμη για σχέση, για σοβαρή, έτσι. Παρ' όλα αυτά λέει βλέπω μέλλον μαζί σου και είναι πολλά, υπάρχουν πάρα πολλά που δεν έχω πει. Μάλιστα. Είναι πολλά, λοιπόν, άρα εντάξει, μπορεί να είναι και εσωστρεφής, το άτομο είναι εσωστρεφές, πολλά που δεν έχει πει. Αυτά, άρα προσπαθήστε να δείτε τι είναι αυτά που θα βγάλετε, κάνετε καμιά κουβέντα, μπας και μάθετε και ψαρέψετε κάτι πάνω σε αυτό το κομμάτι. Συνήθως αυτά εδώ, αυτό το μήνυμα έχει να κάνει με εκδήλωση αγάπης. Γιατί έχουμε και το Queen of Cups εδώ, να ξέρετε ότι μπορεί να είναι και πιο εσωστρεφές το άτομο, έτσι. Αυτά και για την ομάδα 2, ελπίζω να βοήθησα, πάω στην ομάδα 3. Γεια και στην ομάδα 3, χαιρετώ και την ομάδα 3, για όσους διάλεξαν την ηλιακή πέτρα και τα Intaro, πώς λέγονται αυτά, τέλος πάντων, και αυτό το deck το πράσινο. Για να δούμε τι θα δούμε για την ομάδα 3 και για το πώς σας βλέπει το άτομο που σας ενδιαφέρει. Μπορεί να είναι και φιλική και για φιλικό άτομο, έτσι, και για φιλία. Όλα παίζουν εδώ. Εντάξει, δεν το αποκλείουμε το φιλικό κομμάτι σε καμία περίπτωση. Οπότε έχουμε γενικό, ομάδα, θέση 1, αμέσως. Λοιπόν, θέση 1 για γενική, πώς σας βλέπει σε γενικές γραμμές. Στην θέση 2, πράγματα που μπορεί να την ενοχλούν ή να τον ενοχλούν. 2. Τα δυνατά σας σημεία, πώς σας βλέπει, ποια είναι αυτά που του αρέσουν ή της αρέσουν περισσότερο. Και η συμβουλή για περαιτέρω εξέλιξή σας. Λοιπόν, θέση πρώτη. 8 πεντάκτηνο. Το πεντάκτηνο. 8 of coins. Θέση δεύτερη. Τι λέει? Fight. 8. Δεν είναι αυτό. Ναι, 8 το ράβδον. Και στη θέση 3 έχουμε High Priestess Reversed, η υψηλή ιέρια
ανάποδα, ναι, ανάποδα είναι. Ανάποδα. Και η τέταρτη για τη συμβουλή, Page of Cups, ο ακόλουθος των κυπέλων, ανάποδα. Ομάδα 3, λοιπόν. Λοιπόν, με την πρώτη κάρτα, παιδιά, που έχουμε το 8 των πεντάκτηνων, δείτε και τη μοντέρνα εικονογράφηση εδώ, 8 των πεντάκτηνων. Η γενική εικόνα που έχουν για σας, παιδιά μου, είναι ότι είστε αφοσιωμένοι σε αυτό που κάνετε, στη δουλειά σας, στον εαυτό σας, στο να πετύχετε, ότι είστε master σε αυτό που κάνετε, έτσι. Και ότι δουλεύετε πάρα πολύ σκληρά για αυτό που θέλετε να πετύχετε, είτε αυτό είναι η δουλειά σας, είτε πάνω στον εαυτό σας, είτε όλα αυτά βασικά, γιατί συμπεριέχει και την δουλειά προς τον εαυτό μας, και ότι δεν έχετε πρόβλημα να αφοσιωθείτε στο κομμάτι της δουλειάς για να πετύχετε αυτά που θέλετε. Σας βλέπουν ως αποφασισμένους για αυτό που θέλετε να πετύχετε, σας βλέπουν πάρα πολύ θετικά. Σας βλέπουν ως ταλαντούχο ή ταλαντούχα και ότι υπάρχουν, ότι είστε επιδέξοι για να... σε αυτό που θέλετε να κάνετε, τέλος πάντων. Επίσης, αφοσιωμένοι, έτσι, αφιερωμένοι σε αυτό που κάνετε. Είστε συνεχώς, μπορεί να πιστεύουν ότι είστε και λίγο όλη την ώρα busy, δηλαδή μπορεί να είναι και ενδιαφέροντα αυτό, έτσι. Έχετε πράγματα να κάνετε, δεν είστε συνέχεια δηλαδή ένα άτομο πάνω από το κεφάλι τους ή με αιμονές, ξέρετε, μηνύματα. Τους αρέσει πάρα πολύ αυτό που έχετε πράγματα να κάνετε. Και ότι με όλη αυτή την προσπάθεια βλέπουν ότι φτάνετε και σε υψηλές θέσεις στη δουλειά σας. Επίσης ότι είστε προσγειωμένοι στην πραγματικότητα. Τώρα, όσον αφορά για τους singles, αυτοί που είναι έτσι, που είναι μόνοι τους αλλά θέλουν μια σχέση, έτσι, προς τα που πάει το πράγμα, πάλι σας βλέπουν σαν ένα άτομο με ψηλά στάνταρτ. Εντάξει, σας βλέπουν σαν ένα άτομο που έχει υψηλά στάνταρτ και σαν ένα άτομο που έχει μάτια μόνο για αυτούς που πετυχαίνουν όπως αυτοί τους στόχους τους. Σας βλέπουν ως ένα άτομο που περιμένει τον σωστό. Έτσι, και αυτοί που δεν πληρούν τα κριτήρια, είναι κάτω από τα κριτήριά τους, δεν εγκρίνονται, ας το πούμε. Σας θαυμάζουν για τη δύναμη και για τα κατορθώματά σας, για αυτά που πετυχαίνετε, και μπορεί να σας βλέπουν και λίγο ως workaholic, εθισμένο δηλαδή στη δουλειά του. Τώρα, για αυτούς που είναι ήδη σε σχέση, σας βλέπουν επίσης πάρα πολύ προσγειωμένους και ότι είστε αφοσιωμένοι σε αυτό που κάνετε, στη δουλειά σας και με οτιδήποτε καταπιάνεστε. Σας βλέπουν σοβαρό και ίσως αυτό που θα ήθελαν είναι να χαλαρώσετε λίγο. Επίσης βλέπουν ότι είστε αφοσιωμένοι στη δουλειά σας. Το ραβδί μου που είναι? Να το ραβδί μου, γιατί με εξυπηρετεί πολύ αυτό. Με βοηθάει. Σας βλέπουν επίσης σαν κάποιον ο οποίος είναι focused, είναι πολύ αφοσιωμένος και συγκεντρωμένος στο να καλυτερεύσει τον εαυτό του, και αν πρόκειται για τη σχέση, μιλάμε για τη σχέση, ώστε να αφοσιωμένος στο να κάνει αυτή τη σχέση να διαρκέσει. Επίσης σας βλέπουν ως πιστό σε αυτούς. Και αυτό είναι κάτι που τους αρέσει. Όσον αφορά για τα άτομα που είναι χωρισμένα, για τους χωρισμένους, είπαμε θα κάνουμε και άλλο βίντεο, αλλά για αυτή την περίπτωση να ξέρετε ότι οι προθέσεις, μάλλον η γενική εικόνα είναι ότι σας βλέπουν πάλι αφοσιωμένο στον εαυτό σας, έτσι. Αναγνωρίζουν την αξία του, έχουν αναγνωρίσει την αξία σας και την αφοσίωση στη σχέση, και αυτοί διαπίστωσαν ότι μόλις τελείωσε η σχέση στρέψατε
το ενδιαφέρον σας προς τα μέσα. Έτσι, όχι προς τα έξω, προς τα μέσα στον εαυτό σας. Και πιστεύουν ότι δεν είστε διατεθειμένοι να ξανακάνετε επανένωση μαζί τους. Αντιθέτως, είστε στη διαδικασία να βρείτε θέλετε να βρείτε το σωστό άτομο. Τώρα, όσον αφορά γιατί δεν τους αρέσει σε εσάς. Αυτό που δεν τους πολύ αρέσει και αυτό που βλέπουν, μάλλον που τους ενοχλεί λίγο σε εσάς με την υψηλή ιέρια αντίστροφα, είναι ότι ενδεχομένως έχετε χάσει την επαφή με τη διαίσθησή σας. Okay. Όταν η υψηλή ιέρια είναι ορθά, όταν είναι έτσι, εντάξει, στη σωστή κατεύθυνση, σημαίνει μας μιλάει για πνευματικότητα, για σοφία, για διάβγεια, για εξυπνάδα, για κατανόηση, επιστήμη, μόρφωση, όλα αυτά, θηλυκό στοιχείο, έτσι, θηλυκό αρχέτυπο, έτσι, επιφύτηση, όλα αυτά τα καλά που έχει η κάρτα της υψηλής ιέρειας είναι ανεστραμμένα, δηλαδή μάλλον ότι έχετε χάσει λίγο είστε disconnected, δηλαδή έχετε χάσει λίγο την επαφή σας, τη σύνδεσή σας με τη θηλυκότητά σας, με την διαίσθησή σας, ενδεχομένως να σας στέλνει και μηνύματα τηλεπαθητικά, να σας σκέφτεται και βλέπει ή ας πούμε με κάποιους τρόπους να προσπαθεί να σας δείξει πράγματα και να βλέπει ότι εσείς έχετε χάσει αυτή την επαφή με τη διαίσθησή σας. Σας βλέπει επίσης και αυτό που δεν του αρέσει ή δεν της αρέσει είναι ότι λίγο είστε αποτραβηγμένοι, λίγο απομονωμένοι και έχετε μείνει σαν να θέλετε να μένετε στο σκοτάδι ή ότι θέλετε ότι είστε λίγο στο σκοτάδι, να βγείτε από αυτή την κατάσταση για να ξαναβρείτε τον εαυτό σας με λίγα λόγια. Εντάξει, αυτό μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε, συμβαίνουν αυτά. Τώρα, αυτό που του αρέσει ή της αρέσει περισσότερο με το τι έχουμε εδώ, 8 of Wands, συγγνώμη, 8 των ράβδων, είναι το πόσο γρήγορα, παιδιά, κινείστε. Έχουν τρελαθεί, καταλάβατε τι εννοώ. Ναι, μπορεί και να έχουν τρελαθεί. Γιατί εδώ μιλάμε για γρήγορη κίνηση, βλέπετε ευστροφία, προοδεύετε πολύ γρήγορα, είστε σε ευθυγράμμιση, στην επικοινωνία πάτε πάρα πολύ καλά, δηλαδή στα στοιχεία αυτά πάτε πολύ καλά, ότι κινείστε, δεν είστε στατικοί δηλαδή, ενδεχομένως μπορεί να πάρει και για ένα ταξίδι, μαζί, μόνοι σας, δεν ξέρω, αλλά εγώ νομίζω ότι περισσότερο αφορά εδώ ότι σας βλέπουν σαν αυτόν ο οποίος έχει αυτές τις ιδιότητες, δηλαδή της ευστροφίας, ότι είναι ο τέλειος σύντροφος, να σου το πω έτσι. Εντάξει, γιατί τα wands γενικά οι ράβδοι, ξέρετε, έχουν να κάνουν με τη δράση, με τη φωτιά, με την κίνηση πάρα πολλές φορές και εσείς κινείστε γρήγορα, προοδεύετε, είστε ευθυγραμμισμένοι, βλέπετε, αυτά τα δύο χαρτιά. Παρόλο που εδώ σας λείπει λίγο, είναι το αδύνατό σας σημείο λιγάκι να ξαναβρείτε τη θηλυκή πλευρά σας, να την ισορροπήσετε. Όσον αφορά τη young πλευρά σας, αυτό βλέπω ότι η young πλευρά σας πάει η σφαίρα, επικοινωνίες, κίνηση, πρόοδος, όλα αυτά του αρέσουν ή της αρέσουν πάρα πολύ. Πάτε πάρα πολύ καλά. Αέρα που λέμε, έτσι. Ποια είναι η συμβουλή μας εδώ για το άτομο, για την εξέλιξή σας, με το Page of Cups, τον ακόλουθο των κυπέλων. Σε ένα πιο πνευματικό, λοιπόν, παιδιά, επίπεδο. Το 8 των κυπέλων ανάποδα μας δείχνει την ανάγκη να ξαναενωθείτε με τη διαίσθησή σας. Το έβγαλε εξάλλου και πριν με την υψηλή ιέρια ανάποδο. Να ξαναβρείτε λοιπόν τη διαίσθησή σας. Να μην έχετε να μην έχετε αμφιβολίες και αβεβαιότητα
για τη δυνατότητά σας να ακούτε την εσωτερική σας φωνή. Ξαναβρείτε το λίγο σας παρακαλώ αυτό, ευθυγραμμιστείτε με την εσωτερική σας φωνή, με τη θηλυκή πλευρά, τη γεν πλευρά σας παρακαλώ και τη διαίσθησή σας και να κάνετε εξάσκηση, να εξασκήσετε την εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Εντάξει, όσον αφορά τη διαίσθησή σας και μηνύματα που μπορεί να σας έρχονται μέσω της διαίσθησής σας σε διάφορα θέματα. Okay. Επίσης μου δείχνει και ότι μπορεί να υπάρχουν τραύματα από την παιδική ηλικία. Προσπαθήστε να δουλέψετε σε αυτό το κομμάτι με κάποιον ειδικό, έτσι, με κάποιο θεραπευτή, να το δείτε. Γιατί αυτό σας δημιουργεί, σας μπλοκάρει. Εντάξει, και σας χάνετε έτσι ευκαιρίες, σας δημιουργεί μπλοκ δηλαδή. Επιπλέον, 2 καρτούλες για τις δύο πιο σημαντικές θέσεις, γενική εικόνα και δυνατά σημεία. Γενική εικόνα και δυνατά σημεία, προσέξτε όμως εδώ και τα δύνατα σημεία, έτσι, αυτά τα είπαμε, είναι να τα προσέξετε, πρέπει να τα προσέξετε. Λοιπόν, να το, ορίστε, να το, αυτό εδώ πως έρχεται με εδώ. Τα ταλέντα σας και τα δώρα σας καλούν. Άρα εδώ δουλέψτε σας παρακαλώ, δείτε λίγο, καθίστε και λίγο στην ησυχία σας, να διαλογιστείτε, λιγάκι, εντάξει, βλέπω δουλεύετε πάρα πολύ στην ομάδα 3, λίγο καθίστε, βρείτε λίγο χρόνο για τον εαυτό σας, δείτε αν υπάρχουν θεματάκια, γιατί τα ταλέντα και τα δώρα ψυχής που μπορεί να έχει σας καλούν. Σε κάτι είστε πολύ καλοί και δεν το έχετε ανακαλύψει, με λίγα λόγια. Έχετε ταλέντο σε κάποιο κομμάτι που πρέπει να το εξερευνήσετε, να το βρείτε. Δυνατά σημεία. It's okay to have a voice and speak your truth. Είναι πολύ, να το με την επικοινωνία. Είναι πολύ εντάξει να έχετε, και αυτό είναι και από τα δυνατά σας σημεία, παιδιά, δείτε το, σας παρακαλώ. Να έχετε μια δυνατή φωνή και να μιλάτε και να λέτε, να εκφράζετε την αλήθεια σας. Αυτό είναι από τα δυνατά σας σημεία και δεν το κάνετε πολλές φορές. Γιατί είστε μπλοκαρισμένοι. Και ενδεχομένως δεν βρίσκετε χρόνο και για τον εαυτό σας. Δουλεύετε πολύ, αλλά πρέπει να δουλέψετε πιο πολύ με τον εαυτό σας. Λίγο στην ησυχία, στο διαλογισμό για να ανακαλύψετε. Έχετε ταλέντα και ενδεχομένως ένα από αυτά τα ταλέντα να έχει να κάνει και με την ομιλία. Δηλαδή πώς στην επικοινωνία δηλαδή μπορεί να έχετε ταλέντο. Μηνυματάκια από το άτομό σας. Αχ, τι να μπορεί να ήθελε να πει, άραγε, τι σκέφτεται, είναι πολλά που δεν σου έχω πει και θέλω να πω. Έχει πράγματα δηλαδή που δεν έχει πει αυτό το άτομο σε εσάς. Μάλιστα, έχει κάνει καμιά βλακιούλα. Λέει, σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με. Αν έχει κάνει κάτι, εσείς το ξέρετε. Καμιά βλακία. Καμιά κουτσικέλα, δεν ξέρω. Λέω. Δεν μου βγάλε κάτι, αλλά... μάλιστα. Και θέλει να του δώσετε ή να της δώσετε λίγο χώρο. Θέλει λίγο χώρο. Μήπως έγινε καμιά παρεξηγησούλα και γι' αυτό λέει, σε παρακαλώ συγχωρεσέ με, θέλω λίγο χώρο. Για δείτε το αυτό, εσείς το ξέρετε πιο καλά, το βλέπω και λίγο εδώ. Εντάξει, απλά δεν ήταν το ζητούμενό μας σε αυτό το reading. Λοιπόν, αγαπημένοι μου, θα το βάλω και λίγο πιο πάνω, γιατί έχω αλλάξει λίγο τη γκάμερα σήμερα και δεν το είχα δει. Ωραία. Αγαπημένοι μου φίλοι, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος μας. Θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά. Προσοχή γιατί ο καιρός είναι περίεργος, έχει πολύ υγρασία και υπάρχουν κρυώματα στην ατμόσφαιρα. Στο επόμενο βίντεο τα λέμε. Γεια σας.